Για πάμε λίγο. Απίστευτο, πέφτει όμως. Δεν κύριο πρόεδρε. Συνεχίζει, πάμε. Έχει ακόμα ελπίδες, πάμε. Στη συγκέντρωσή του, αλλά εκτελεί τρομερά άλματα. Για να δούμε εδώ. Το Πάτερ πάει. Πάρα πολύ καλός. Πάει πολύ δυνατά. Να κάνει περισσότερα άλματα. Αν καταφέρει να μαζέψει περισσότερους βαθμούς. Τόμας Πάζες. Εντυπωσιακός. Το λιγότερο που έχω να πω. Πραγματικά προσπαθεί επικίνδυνα κόλπα. Για να δούμε εδώ. Πάει στο πάνω level τώρα. Έχει αρκετά χρόνο ακόμα. Και με πάρα πολύ ταχύτητα και φόρα, Βλαγιολίστης κατεβαίνει. Κατεβαίνει 2 επίπεδα. Στον ημιτελικό, το επαναλαμβάνει και συνεχίζει. 180 μοίρες και επιστρέφει.